Συνεχίζουμε την εκπομπή. Καλημέρα σε όλους. 5η 15 Ιανουαρίου του 2015. Ο κύριος Γιώργος Γκαϊταντζής είναι ο πρώτος υποψήφιος βουλευτής που φιλοξενούμε αυτή την περίοδο στο στούντιο της πρωινής. Καλημέρα. Και καλή επιτυχία. Καλημέρα και καλημέρα στους ακροατές. Υποψήφιος βουλευτής ο κύριος Γκαϊταντζής με το κόμμα το Ποτάμι, ένας από τους 5 υποψήφιους βουλευτές του Ποταμιού στο νομό Καβάλας. Πρώτα να μας δώσετε μια ανταπόκριση, όχι ως υποψήφιος βουλευτής, ας πούμε ως δημοσιογράφος ανταποκριτής, από αυτά που έγιναν χθες στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, όπου σε μια επίσημη εκδήλωση παρουσιάστηκε το ψηφοδελτίο σας. Ήταν καλά, ήταν έτσι? Ναι, επικράτησε ένα ζεστό κλίμα. Θα μπορούσα να πω, παρουσιάστηκαν οι υποψηφιότητές μας, η δικιά μου και των άλλων 4 συνυποψηφίων μας. Έγινε μια παρουσίαση από τον συντονιστή του Ποταμιού στην Καβάλα. Νομίζω θα βρεθεί και στα μέσα σήμερα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι με κάποια μικρά βιογραφικά που διαβάστηκαν μπορεί να αξιολογήσει ο κόσμος την ποιότητα των υποψηφίων που έχουμε στο ψηφοδέλτιο της Καβάλας και να συγκρίνει. Ναι, μιλήσατε κιόλας, έτσι. Ναι, έγινε ένας ζωντανός διάλογος, έγιναν διάφορες ερωτήσεις και τοποθετήθηκαν οι υποψήφοι επί συγκεκριμένων θεμάτων που ρωτήθηκαν. Ναι, οι ερωτήσεις ήταν των δημοσιογράφων μόνο ή και του κοινού, ας πούμε? Υπήρχαν ερωτήσεις των δημοσιογράφων, υπήρχαν και του κοινού. Οι δημοσιογράφοι τι ρώτησαν κάτι τοπικό ή κάτι γενικότερο? Ρώτησαν κάτι γενικό οι δημοσιογράφοι και εκεί υπήρξε και μια ένσταση δική μου, δηλαδή ότι προσπαθούμε να απαντήσουμε σε ερωτήματα στα οποία έχουμε πλημελείς γνώσεις και πληροφόρηση και αφήνουμε πράγματα που έχουν και τοπικό ενδιαφέρον, ναι, και είναι πράγματα που θα μπορούσαμε να τα εξηγήσουμε καλύτερα στον τοπικό πληθυσμό. Ναι, δηλαδή η συζήτηση προεκλογική, η χθεσινή ή γενικότερα γίνεται, θα μπορούσε να είναι καλύτερη, πιο συγκεκριμένη? Αυτό είναι κάτι που προσωπικά επιδιώκω εγώ, να είναι συζήτηση πιο συγκεκριμένη και να μην μιλάμε αόριστα επί μεγάλων θεμάτων στα οποία, όπως είπα, δεν έχουμε και συγκεκριμένες γνώσεις και αναμασάμε αυτά που έρχονται από τις κεντρικές επιτροπές των κομμάτων ή σαν κεντρική γραμμή από τα κόμματα. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν θα ήθελα να τεθεί στο τραπέζι και να μπουν και οι θέσεις των υποψηφίων για τοπικά προβλήματα της Καβάλας. Ναι. Εγώ συγκεκριμένα είχα μια δημόσια παρουσία το τελευταίο καιρό με διάφορα θέματα που ταλαιπώρησαν ή ήρθαν στην κοινωνία της Καβάλας και θα ήθελα και οι άλλοι συνυποψήφοι μου να πάρουν συγκεκριμένη θέση από τα άλλα κόμματα εννοώ. Ναι, τώρα θα πάμε σε αυτό, αλλά ήθελα πιο μπροστά να ρωτήσω για τον κόσμο. Δηλαδή, είδαμε χθες ότι δεν είχε κόσμο σε αυτή την εκδήλωσή σας. Όπως πολλοί είπαν ότι δεν είχε κόσμο ακόμα και προχθές που ήρθε ο Τσίπρας στην Καβάλα. Αυτό τι σημαίνει, ότι ο κόσμος δεν του αρέσουν αυτά τα πράγματα? Κοιτάξτε, είναι φανερό, νομίζω, το βλέπουμε στον δρόμο που κυκλοφορούμε, ότι ο κόσμος είναι σκητροπός. Έχει χαθεί το χαμόγελο, έχει χαθεί η αισιοδοξία και έχει χαθεί η ελπίδα. Προφανώς όχι σε όλους, αλλά νομίζω ότι η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού και της κοινωνίας έχουν χαθεί αυτά τα πράγματα. Έτσι ο κόσμος αποστασιοποιείται και είναι αδιάφορος με το πολιτικό γίγνεσθε και με τις εξελίξεις, εκτός από αυτούς που είναι σε κόμματα και προωθούν τις δικές τους δράσεις. Επίσης να πούμε ότι και η ώρα, ας πούμε, το κρύο, Τετάρτη απόγευμα, κλειστή αγορά, αλλά και νομίζω το γενικότερο κλίμα. Και όταν λέω γενικότερο κλίμα εννοώ αυτό το κλίμα της ας το πούμε πόλωσης που υπάρχει, ίσως απέτρεψε κάποιους συμπολίτες μας από το να έρθουν στην εκδήλωση. Ο κόσμος είναι και αναποφάσιστος ή έχει αποφασίσει, πιστεύετε? Κοιτάξτε, στις επισκέψεις που κάνουμε σε διάφορες περιοχές του νομού Καβάλας εισπράττουν μια θετική αποδοχή. Αλλά στη δεύτερη φάση της συζήτησης ο κόσμος πηγαίνει ανάμεσα σε αυτό το δίπολο, στις δύο άκρες αυτές του εκκρεμούς. Η μία άκρη να είναι η οργή και ο θυμός προς τις πολιτικές που επικράτησαν στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια και η άλλη άκρη του εκκρεμούς να είναι ο φόβος. Ο φόβος για το τι μέλη γενέστε αν βγει το άλλο κόμμα. Έτσι, ανάμεσα αυτή η περιοδική κίνηση ανάμεσα στην οργή και στο φόβο δεν επιτρέπει το εκκρεμές να σταματήσει στο σημείο ισορροπίας που είναι στη μέση. Είναι δύσκολη η αποστολή των άλλων κομμάτων. Είναι αυτό που γράφουν και οι εφημερίδες και δείχνουν και οι δημοσκοπήσεις, ότι υπάρχει πόλωση και τα άλλα κόμματα σε μεγάλο βαθμό πιέζονται και θα πιεστούν κι άλλο την τελευταία εβδομάδα, ποιος ξέρει. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει αυτή η έντονη πίεση και θα πιεστούν κι άλλο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, αυτό που μπορώ να πω είναι να προτρέψω τους συμπολίτες μου να κοιτάξουν και να αποφασίσουν με βάση αυτά που πρεσβεύει το κάθε κόμμα
κόμμα και να δώσουν μια επίσης μεγάλη βαρύτητα και στην προσωπική διαδρομή του καθενός και στο τι έχει πετύχει και στην προσωπική του και στην δημόσια εικόνα του. Να την ψάξουν λίγο τη δουλειά. Να την ψάξουν λίγο, ναι. Πιστεύω ότι οι ψηφοφόροι του Ποταμιού έτσι κι αλλιώς είναι κάπως ψαγμένοι, αλλά μιλάω τώρα και για τα άλλα κόμματα. Ξαναλέω ότι συζητούμε θέματα που έχουν σχέση με την προεκλογική περίοδο που διανύουμε και τις εκλογές την άλλη Κυριακή με τον κύριο Γιώργο Γκαϊταντζή, υποψήφιο βουλευτή με το κόμμα Το Ποτάμι στο νομό Καβάλας. Τώρα λέτε να κάνουμε τη συζήτηση συγκεκριμένη. Δεκτό, σωστό. Σας θυμόμαστε που μιλήσατε σε εκδήλωση του Δήμου Καβάλας πριν από λίγους μήνες, όταν προσπαθούσαμε κι εμείς να καταλάβουμε τι σημαίνει η πρόταση της ΔΕΠΑ για το πλωτό LNG. Τότε είχατε παρουσιάσει κι εσείς και άλλοι επιστήμονες συνάδελφοί σας τις απόψεις σας και τις πληροφορίες μας είχατε δώσει. Είναι βέβαιο ότι την επόμενη μέρα των εκλογών, όποια και αν είναι η κυβέρνηση, το πλωτό LNG, η πόλη μας, ο κόλπος της Καβάλας, ο νομός μας θα το βρει μπροστά του. Έχετε πληροφορίες, τι λέτε? Πληροφορίες συγκεκριμένες δεν έχω. Έχω μόνο κάποιες διαρροές που έχουν έρθει στα αυτιά μας από τη ΔΕΠΑ ή από άλλες πηγές στην Αθήνα. Αυτό που μπορώ να πω όμως είναι ότι η θέση που πήραμε τώρα μαζί με συναδέλφους επιστήμονες τότε ήταν μια θέση πολύ λογική, τεκμηριωμένη και τεκμηριωμένη με βάση τα ελλιπέστατα στοιχεία που είχαμε. Με βάση αυτά λοιπόν προσωπικά είμαι αντίθετος στην εγκατάσταση ενός τέτοιου πλωτού στη συγκεκριμένη θέση, στο συγκεκριμένο σημείο, σε αυτή την απόσταση και με αυτή την τεχνολογία που παρουσιάστηκε. Ένας βουλευτής. Δεν μπορώ να πω το ίδιο, γιατί ήμουν σε μια παρουσίαση του Δήμου Αλεξανδρούπολης και το έργο της Αλεξανδρούπολης, που έχει ποιοτικότερα χαρακτηριστικά, που είναι ασφαλέστερο και που είναι πολύ απομακρυσμένο από την ακτή και με άλλη τεχνολογία αεροποίησης. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν πιστεύω ότι θα ήταν φροντιμότερο ίσως και από τον επενδυτή του έργου να έρθει με μια καλύτερη και τεκμηριωμένη πρόταση περιβαλλοντικά. Ναι. Είπε ο κύριος Κλιτσιώτης που έδωσε συνέντευξη τύπου την Τρίτη, αν θυμάμαι καλά, ναι, ότι έθεσε μια προϋπόθεση να είναι μακριά από την ακτή, να μην είναι κοντά στη Νέα Καρβάλη, να είναι μακριά από την ακτή. Αυτό είναι αρκετό, λέτε? Κοιτάξτε, δεν είμαι ωκεανογράφος για να μπορώ να πω αν είναι μια ασφαλής θέση μακριά από την ακτή και πού πρέπει να μπει και πόσο μακριά από την ακτή. Σαν προϋπόθεση αρχική είναι. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι να μην χρησιμοποιεί το θαλασσινό νερό για... Πώς θα γίνεται η αεροποίηση. Αλλά το άλλο που θέλω να προσθέσω επίσης είναι ότι και οι τοπικοί βουλευτές, έχω κατανοώ ότι βρίσκονται σε μια δύσκολη θέση. Διότι έρχονται να υποστηρίξουν εκ των υστέρων προτάσεις για τις οποίες ίσως δεν είχαν ενημερωθεί και βρίσκονται σε αυτή τη δύσκολη θέση όταν έρχονται στην κοινωνία της Καβάλας. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν αυτές οι παλινοδίες και το μπρος-πίσω στις τοποθετήσεις τους. Θέλω να πιστεύω ότι αν ο λαός της Ελλάδος και της Καβάλας μας τοποθετήσει στην τρίτη θέση, θα μπορούμε να επέμβουμε δραστικά στον τρόπο υλοποίησης και προγραμματισμού τέτοιων μεγάλων τεχνικών έργων και επενδύσεων στη χώρα. Πριν μιλήσουμε για το ποτάμι, ας μιλήσουμε για σας, γιατί πρέπει ένας υποψήφιος, ειδικά κάποιος που εμφανίζεται πρώτη φορά σε εκλογές και είναι πρώτη φορά υποψήφιος βουλευτής, να μιλήσει λίγο έστω για τον εαυτό του. Ποιος είναι ο Γιώργος Γκαϊταντζής, λοιπόν? Κοιτάξτε, γεννήθηκα στην Καβάλα το 1965. Τα σχολικά μου χρόνια τα πέρασα εδώ, στο Δημοτικό της Ομόνοιας, στο 15ο. Πήγα στο πρώτο γυμνάσιο, το τότε Αρένων, στο πρώτο λύκειο, το τότε Αρένων και πέρασα στο φυσικό τμήμα με εξετάσεις στο φυσικό τμήμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Από τότε υπήρξε ένα ενδιαφέρον για τις περιβαλλοντικές επιστήμες. Η προαιρετική τότε διπλωματική εργασία που έκανα αφορούσε την αποτίμηση της αέριας ρύπανσης στην ευρύτερη περιοχή της Καρβάλης. Τότε, αν θυμάστε, υπήρχε η NAPC, τα πετρέλαια, και είχαν στήσει ένα πολύ σύγχρονο σταθμό μέτρησης ατμοσφαιρικών παραμέτρων. Οπότε έγινε μια αξιολόγηση στην κατάσταση τότε και μάλιστα υπήρχε μια σημαντική διαφορά μεταξύ, γιατί συγκρίναμε στοιχεία της δεκαετίας, δηλαδή 1978-1987, τις 9 αιτίες, όπου βλέπουμε μου καθηγητής ήταν ο κύριος Ζερεφόσον, ένα ακαδημαϊκός. Στη συνέχεια, μέσω μιας ανταγωνιστικής υποτροφίας που εξέδιδε η Ιαπωνική κυβέρνηση, επιλέχθηκα από την Ιαπωνική κυβέρνηση και έκανα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές. Γλώσσα καταρχήν ένα χρόνο στην Ιαπωνία, το μάστερ μηχανικής και το διδακτορικό μου στην περιβαλλοντική μηχανική. Σε ποια πόλη? Ήμουν στην Ουράουα, είναι 30 χιλιόμετρα από το Τόκιο, είναι πρακτικά προάστιο του Τόκιο, είναι η πόλη που η Εθνική Ελλάδος κέρδισε τις ΗΠΑ στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Μάλιστα. Φοβερά πράγματα στην Ιαπωνία δηλαδή.
Πόσο καιρό? Έμεινα 6 χρόνια στην Ιαπωνία. Ναι. Έμεινα 6 χρόνια. Μια ζωή ολόκληρη που λέτε. Όχι, δεν είναι μια ζωή, ήταν μια πολύ ευχάριστη εμπειρία. Ενσωματώθηκα στην κοινωνία, δηλαδή μίλησα τη γλώσσα, ήμουνα μαζί με τους ανθρώπους. Τους βρίσκω εξαιρετικούς και βρίσκω και την κοινωνία τους όπως είναι δομημένη και οργανωμένη επίσης εξαιρετική. Έχουν συγκεκριμένα μειονεκτήματα, είναι διαφορετικοί από εμάς, αλλά αυτή η διαφορετικότητα είναι που συνάρπασε, διότι κατά τύχη τότε είχα και μια άλλη υποτροφία από ένα Αμερικάνικο πανεπιστήμιο και προτίμησα να πάω σε μια διαφορετική χώρα, να φύγω από τον... Ναι. Η μόδα, στο πούμε, πολύ πήγαινα στην... Είναι η άλλη άκρη του κόσμου όμως. Είναι όντως η άλλη άκρη του κόσμου, είναι πολύ μακριά από εμάς. Είμαστε 15-16 ώρες με το αεροπλάνο μακριά. Και αυτό ήταν ένας από τους λόγους που δυσχέρανε την μακροπρόθεσμη παραμονή μου, παρόλο που μπορούσα να συνεχίσω και ακαδημαϊκή αλλά και επαγγελματική μου σταδιοδρομία στην Ιαπωνία. Είναι λίγο δύσκολα. Θα έλεγα κυρίως λόγω απόστασης. Επιστροφή στην Ελλάδα, πότε? Επέστρεψα το 1993, έκανα τις στρατιωτικές μου υποχρεώσεις στην Ελλάδα, δηλαδή στο Χαϊδάρι και στη Ξάνθη. Αεροπορία. Όχι στις διαβιβάσεις. Ως φυσικός ήμουνα χειριστής μεταγωγή αερμή και πολυδιαβλητικών συστημάτων. Αν κάποιος λέει κάτι το συγκεκριμένο, ήταν τα σύγχρονα συστήματα επικοινωνίας τέλος πάντων του στρατού. Μετά δούλεψα στην βιομηχανία για περίπου 10 χρόνια ως υπεύθυνος περιβάλλοντος και όταν προκηρύχθηκε μια θέση στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, έκανα τα χαρτιά μου και εκλέχθηκα το 2006 επίκουρος καθηγητής με γνωστικό αντικείμενο βιομηχανικές διεργασίες και τεχνολογία περιβάλλοντος στο τμήμα μηχανικών παραγωγής και διοίκησης. Ναι. Λέει το βιογραφικό λοιπόν ότι εργάζεστε στην Ξάνθη, αλλά όπως καταλαβαίνουμε, ας πούμε, είστε γέννημα θρέμα Καβαλιώτης. Και πηγαίνω, έρχομαι δυστυχώς στην Ξάνθη και έχουμε αυτό το πρόβλημα της μετακίνησης το καθημερινό μαζί με αρκετούς συναδέλφους βέβαια. Είμαστε αρκετοί που πηγαίνουμε. Εντάξει τώρα, εδώ υπήρχε η Ιαπωνία που ήταν 15 ώρες, ας πούμε, τώρα 15 και 20 λεπτά, έτσι που τα ακούμε εμείς τουλάχιστον για απ' έξω, έτσι. Ναι, το θέμα είναι ότι αυτό είναι καθημερινό και είναι οδική μεταφορά αλλά και μεγαλώνουμε και σε ηλικία. Είχατε ασχοληθεί καθόλου με τις εκλογές ή να στηρίξετε, να παρακολουθήσετε ή είναι η πρώτη σας εμπειρία αυτή? Αυτή είναι η πρώτη μου εμπειρία ως συμμετέχον στις εκλογές. Ήμουνα, νομίζω, έντονα πολιτικοποιημένο άτομο, δηλαδή διάβαζα όλες τις εφημερίδες και είχα άποψη πέρα των πραγμάτων. Αλλά αυτή είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω. Δεν ανήκω και δεν άνοικα σε κανένα κόμμα. Αυτό όμως μπορώ να πω, είχα έντονα ενδιαφέροντα και για την πατρίδα μου στο εξωτερικό. Δηλαδή αρθογραφούσα τότε, είχαμε αν θυμάστε, ένα πρόβλημα με το μακεδονικό στην Ελλάδα τη δεκαετία του 90. Αρθογραφούσα τότε στον Ιαπωνικό τύπο και μάλιστα είχα έρθει σε επικοινωνία με τον κύριο Μάρτι, ο οποίος μου είχε δώσει αρκετό υλικό έτσι ώστε να έχω το υπόβαθρο για να μπορώ να υποστηρίξω τις απόψεις μας. Συμμετείχα σε δραστηριότητες της ελληνικής πρεσβείας εκεί, ήμουν μεταφραστής της ελληνικής πρεσβείας σε Έλληνες επιχειρηματίες που έρχονταν στην Ιαπωνία. Είχα μια τέτοια, ας το πούμε, κοινωνική δραστηριότητα και προσπάθησα να βοηθήσω τη χώρα μου όπου και όπως μπορούσα. Πώς συναντηθήκατε με το ποτάμι? Με το ποτάμι συναντήθηκα... Τώρα, να μην υποκρινόμαστε, όλοι μας βλέπαμε τις εκπομπές του Σταύρου Θεοδωράκη. Σε αυτές τις εκπομπές, φυσικά και δεν είναι κακό, σε αυτές τις εκπομπές νομίζω δεν υπάρχουν πάρα πολλές στην ελληνική τηλεόραση που δείχνουν μια ευαισθησία, μια άλλη άποψη επί των πραγμάτων και αναγκαστικά έρχεται κοντά σου ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Παρακολούθησα μετά την ίδρυση του κόμματος του Φεβρουάριο αρκετές από τις δηλώσεις, αρκετά από τις προσεγγίσεις που είχε σε συγκεκριμένα θέματα. Παρατήρησα μια, ας το πούμε, όχι ταύτιση, αλλά μια σχετική ταύτιση των απόψεών μας και εκείνο που μου έκανε μεγάλο το κλικ, θα έλεγα, ή με όθησε περαιτέρω, ήταν η συμμετοχή μου στο Ιδρυτικό Συνέδριο του Λαβρίου. Αυτό που μπορώ να πω με μία λέξη σε αυτό το συνέδριο είναι ότι είδα, συνάντησα και γνώρισα κανονικούς ανθρώπους. Όταν λέω κανονικούς ανθρώπους, ανθρώπους που βάζουν πρώτα, έχουν συγκεκριμένες ιδέες, προσπαθούν να τις εφαρμόσουν, βάζουν πρώτα τη χώρα τους και μπορούν να μιλάνε κανονικά. Χωρίς να φωνάζουν, χωρίς να ακούνε τον άλλον και να μιλάμε. Αυτό που λέω και στους φοιτητές μου είναι ότι έχουμε δύο μάτια, δύο αυτιά και ένα στόμα. Ας ακούμε διπλάσια από ό,τι μιλάμε. Αυτό ήταν ένα πράγμα που μου άρεσε στο ποτάμι. Επίσης, εκείνο που
με όθησε περαιτέρω ήταν αυτή η σύνθεση της διαφορετικότητας που εκπέμπει με αρκετά διαφορετικούς ανθρώπους που όμως μπορούν να συνθέτουν και να βγάζουμε ένα τελικό αποτέλεσμα. Αυτό πολλοί θα έλεγαν ότι ίσως είναι πρόβλημα, γιατί μιλάμε για ένα κόμμα, έτσι. Έχετε δίκιο ότι πολλοί θα έλεγαν ότι είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα για αυτούς που μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση. Επίσης, δεν είναι πρόβλημα για τη διεθνή κοινωνία. Ας κοιτάξουν τι γίνεται στον κόσμο. Πριν από 15 μέρες η κυβέρνηση στη Σουηδία έγινε κυβέρνηση στη Σουηδία ανάμεσα στα δύο μεγάλα κόμματα, το δεξιό και το αριστερό. Οι άνθρωποι συνεννοούνται και συνεννοούνται για το καλό της χώρας τους. Επίσης, μας λέτε ότι προσόν αυτής της προσπάθειας δεν είναι ο επικεφαλής ο αρχηγός που ίσως θα μπορούσε να πει κανείς ότι ισχύει στα άλλα κόμματα. Εξίσου σημαντικό είναι και το πώς υπάρχει από κάτω ένας άλλος κόσμος, ολόκληρος κόσμος τελεχών, που και αυτοί ας πούμε σας έπεισαν. Δεν πιστήκατε μόνο από τον δημοσιογράφο Θεοδωράκη. Φυσικά και δεν πίστηκα από τον Θεοδωράκη και συνεχίζω να μην πείθομαι από τον Θεοδωράκη μόνο. Δηλαδή η προσωπική μου γνωριμία με τον Θεοδωράκη ήταν της διάρκειας μιας ώρας η συνομιλία που είχαμε. Εγώ έχω πιστεί από αυτά που πρεσβεύουν και από αυτά που πρεσβεύουν άνθρωποι που συμπαθώ, άνθρωποι που εκτιμώ στον πανεπιστημιακό, στον επιστημονικό και στον επαγγελματικό στίβο. Ναι. Είναι πάρα πολλοί τέτοιοι και είχα την ευκαιρία να τους γνωρίσω μαζί και με άλλους συνοδοιπόρους μας, είτε στην ευρύτερη περιοχή της Καβάλας και της Ξάνθης που συμμετέχουν σε αυτό το κίνημα. Έχετε σκεφτεί ποτέ ανάποδα μήπως είναι ένα ακόμη κόμμα ας πούμε και εξελιχθεί όπως όλα τα άλλα? Φυσικά και το έχω σκεφτεί και προφανώς δεν έχω δεθεί με κανένα βαρύδι με αυτό το κόμμα, γι' αυτό αν προσέξετε και τη δήλωσή μου συντάσσομαι με το ποτάμι. Ναι. Μπορώ να πω στο μέλλον αποτάσσουμε το ποτάμι αν βγει κάτι διαφορετικό. Παρ' όλα αυτά θα έλεγα αυτή η σύνθεση της διαφορετικότητας είναι αυτή που με συγκινεί και είναι αυτό που λείπει από αυτή τη χώρα. Επιτρέψτε μου να σας πω όμως ότι λείπει αυτή τη χώρα γιατί το βλέπω και στα νέα παιδιά. Είτε τα νέα παιδιά που έχουμε και προσπαθούμε να βοηθήσουμε, τα παιδιά που έχουμε όλοι μας στο σπίτι, που βλέπω πόσο δυσκολία έχουν στο να συνεννοηθούν και να κάνουν κάτι ομαδικό με τους μαθητές τους, είτε στους φοιτητές μου. Αντιπαθούν την ομαδική δουλειά. Όλοι θέλουν την ατομική εργασία έτσι ώστε να ξεμπερδεύουν. Προσπαθεί αυτό το κόμμα, αυτό το κίνημα να συνθέσει τις διαφορετικότητες. Έχουμε άλλες προτεραιότητες. Προς το παρόν, εδώ που έχει φτάσει η χώρα, μπορούμε να συνεννοηθούμε για μια βραχυπρόθεσμη περίοδο μερικών ετών, να βγούμε από την κρίση και μετά ο καθένας ας τραβήξει την ιδεολογία του και ας δούμε πού θα πάμε. Δεν έχω ακούσει από κανένα κόμμα να μας πει πού θέλει να είναι και πώς να είναι αυτή η χώρα σε 10 χρόνια από τώρα. Ναι, επικεντρώμαστε στο σήμερα, στο PSI, στο χρέος, πώς θα φύγουμε από εκεί με αοριστολογίες και δεν καταλαβαίνουμε ότι πριν από αυτή την οικονομική κρίση είχε έρθει μια ηθική κρίση, μια κοινωνική κρίση. Τώρα βέβαια αυτά τα περί συνεννόησης τα λένε και άλλα κόμματα στην πορεία, έτσι, τα ακούμε και από άλλους. Βέβαια εκεί τα λένε, πώς το λένε, να κάνουμε μια οικουμενική κυβέρνηση, κάπως έτσι διατυπώνονται. Αλλά δεν ξέρω πόσο αληθινά είναι. Κοιτάξτε, αν κάποιος μπορεί να υπερβεί αυτό που ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας πρέσβευε τη δεκαετία του 90 με την Πόλα, με την πολιτική άνοιξη και το σύνθημά του, η υπέρβαση, είναι ευκαιρία να το κάνει και στην πράξη. Να υπερβεί αυτός αλλά και οι άλλοι και τα άλλα κόμματα τις προσωπικές τους αγκυλώσεις και δεσμεύσεις και να κάνουμε κάτι νέο μέσω συνεννόησης. Κοιτάξτε, αυτή η χώρα δεν μπορεί να την κυβερνήσει κανένα 30%. Γιατί εκεί είμαστε τώρα. Θέλει μια ομόνοια, μια ομοψυχία. Ένα 60-70%. Θέλει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Το θέμα είναι, το είπατε και προηγουμένως, τι χώρος και τι χρόνος υπάρχει για όλα αυτά όταν ο κόσμος που συναντάτε στο παζάρι των Κρινίδων ή στη λαϊκή αγορά της Καβάλας ή στην αγορά, ξέρω εγώ κτλ. Είναι αυτών των δύο κατηγοριών που μας είπατε νωρίτερα. Κάποιοι φοβούνται και κάποιοι λένε αμά να φύγουν να ησυχάσουμε. Είναι δύσκολη η αποστολή σας, θέλω να πω. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η αποστολή μας, γι' αυτό και απευθυνόμαστε στους ανθρώπους που τουλάχιστον μπορούν να ακούσουν. Αυτό που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι ότι αν είμαστε τρίτο κόμμα, που είναι ο στόχος μας, θα θέσουμε συγκεκριμένους και τους δικούς μας όρους έτσι ώστε να κυβερνηθεί σωστά αυτή η χώρα. Πιστεύω ότι θα είναι καταστροφή, να το πω, ένα απευκταίο σενάριο για αυτή τη χώρα να πάμε σε περαιτέρω σε επόμενες εκλογές. Αντίπαλό σας λέτε ποιος είναι, ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία, ας πούμε, πώς αντιμετωπίζει αυτά τα δύο κόμματα? Δεν είναι κανένα από τα δύο κόμματα αντίπαλός μας.
τα δύο κόμματα αυτά πιστεύω ότι πρέπει να είναι συνεργάτες μας. Ναι. Αν θέλετε να σας αναφέρω ονομαστικά έναν αντίπολο, θα έλεγα τη Χρυσή Αυγή. Μόνο. Ναι. Τώρα, εσείς πώς χειρίζεστε το θέμα της υποψηφιότητας? Ήμασταν στο Λαύριο, εκεί πείθεστε και μετά λέει το ποτάμι... Δεν πείθομαι εκεί, δεν πείθομαι δηλαδή με τις 2 μέρες του Λαυρίου. Εκεί Πείθομαι παρακολουθώντας μακροπρόθεσμα και διαχρονικά τις θέσεις του ποταμιού και συζητώντας με συναδέρφους και άλλους συμμετέχοντες. Και η υποψηφιότητα πώς έρχεται? Η υποψηφιότητα έρχεται απρόσμενα, διότι με ενημερώνουν από το ποτάμι, από την Αθήνα, ότι 15 περίπου κάτοικοι, τέλος πάντων συμπολίτες μας στην Καβάλα, με πρότειναν ως υποψήφιο βουλευτή. Καταρχήν ευχαριστώ, έμαθα περίπου για τους 7-8 νομίζω από αυτούς, δεν ξέρω τους άλλους. Ευχαριστώ καταρχήν αυτούς τους 15. Έρχεται μια αντιπροσωπεία στελεχών του ποταμιού και περνάμε μια συνέντευξη. Ξαναγίνεται μια τηλεφωνική συνέντευξη προς τα μέσα Δεκεμβρίου και εντελώς απρόσμενα στις 30 Δεκεμβρίου μου ανακοινώνουν ότι θα είμαι. Δεν το ανακοινώθηκε τότε επίσημα από το ποτάμι, ήξερα εγώ που ανακοινώνω ότι θα είμαι υποψήφιος. Ναι, ήταν κάπως απρόσμενο θα έλεγα, δηλαδή κάναμε διάφορα, είδαμε σαν οικογένεια πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στο συγκεκριμένο θέμα. Πολύ θετικό ήταν ότι η περίοδος, αρνητικό για τους υποψηφίους, αλλά θετικό για μένα ότι μιλάμε μόνο για 25 περίπου μέρες προεκλογικής περίοδου. Διότι έχουμε υποχρεώσεις, έχουμε εκπαιδευτικές και ερευνητικές δραστηριότητες, έχουμε δουλειά και στις 26 του μήνα θα είμαστε πάλι στη δουλειά. Μάλιστα και αύριο θα είμαστε στη δουλειά, αύριο έχω μάθημα στο Πολυτεχνείο και την άλλη εβδομάδα επίσης έχουμε εξετάσεις. Αλλά έχουμε κάτι να κάνουμε από εκεί μετά και αποφάσισα για αυτές τις 20 μέρες να δώσω τον καλύτερο μου αυτό ότι μπορώ, να προσπαθήσω τον μέγιστο αριθμό των δυνητικών ψηφοφόρων της περιοχής μας να συνταχθεί μαζί μας. Ναι, ο στόχος σας ποιος είναι τώρα? Είστε υποψήφιος βουλευτής, έτσι? Είστε στο κόμμα που κατά πάσα πιθανότητα είναι, εν πάση περιπτώσει, το πιο πιθανότερο το κόμμα. Θα βγάλει βουλευτή το ποτάμι στο νομό Καβάλας? Κοιτάξτε, επειδή μου αρέσει να είμαι πραγματιστής, πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να βγάλει στην Καβάλα. Μακάρι να βγάλει. Αλλά πρέπει να συντρέχουν αρκετές προϋποθέσεις για να βγει στην Καβάλα. Εσείς έχετε κάποιον ειδικότερο στόχο σε αυτή την εμπλοκή σας στις εκλογές? Θέλετε κάτι συγκεκριμένα ή αγωνίζεστε, ας πούμε, να βοηθήσετε το κόμμα? Εγώ αγωνίζομαι να βοηθήσω το κίνημα και αγωνίζομαι να πείσω όσο περισσότερους ανθρώπους μπορώ να ταχθούν με την πλευρά της λογικής, με την πλευρά της συνεννόησης, ξεφεύγοντας από κομματικές, προσωπικές αγκυλώσεις, έτσι ώστε να κοιτάξουν την μετριοπάθεια. Η μετριοπάθεια σε περίοδους κρίσης ωφελεί. Η οργή και ο φόβος προφανώς οδηγεί σε δυσάρεστα αποτελέσματα. Ναι. Τώρα, ποια είναι τα θέματα τα τοπικά, είπαμε και στην αρχή της κουβέντας μας, που τα προτιμάτε, θέλετε να γίνεται συζήτηση? Είπαμε για το LNG. Άλλο ποιο θέμα θέλετε να συζητάτε έξω που βγαίνετε στις συναντήσεις που έχετε? Κοιτάξτε, αυτό που επίσης λείπει, νομίζω και σαν κουβέντα στην τοπική κοινωνία, είναι η απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Πώς θέλουμε αυτή την πόλη μας σε 5, 10 ή 20 χρόνια από τώρα? Λείπει ο οραματικός, νομίζω, σχεδιασμός. Και αν είναι στα μυαλά κάποιον, τουλάχιστον δεν βγαίνει προς τα έξω. Θα ήθελα να δω λοιπόν ένα οραματικό σχεδιασμό για αυτή την πόλη. Γυρνώντας όλη την Ελλάδα, προφανώς καταλαβαίνουμε ότι η Καβάλα μαζί με μια άλλη ομάδα, λίγες άλλες πόλεις, να πω τα Χανιά, το Βόλο, έχουν συγκεκριμένα πλεονεκτήματα. Είναι πολύ κοντά σε καθαρότατες ακτές, έχουν πρόσβαση σε χειμερινό τουρισμό, σε ιαματικό τουρισμό, έχουν πρόσβαση σε αρχαιολογικούς χώρους παγκόσμιας κληρονομιάς και αξίας. Αυτά θα έπρεπε να συνδυαστούν και να γίνει ένα πακέτο. Πιστεύω ότι όλοι λένε ότι το μέλλον της πόλης είναι ο τουρισμός, αλλά προφανώς είναι επίσης γνωστό ότι όταν βάζεις όλα σου τα όπλα σε ένα σακί, αν κάτι γίνει, είσαι άοπλος. Θα έλεγα λοιπόν ότι μια ανάπτυξη, μια εικόνα της περιοχής που δεν θα ξεχνά το βιομηχανικό της παρελθόν, αλλά θα γίνεται με σεβασμό στους περιβαλλοντικούς όρους, αλλά και στην τήρηση των κανόνων ασφαλείας, δεν θα έπρεπε να μας τρομάζει.
Ναι. Θα έλεγα λοιπόν ότι εφόσον μια πλευρά της πόλης είναι ήδη βιομηχανοποιημένη, εκεί μπορούμε να κάνουμε συγκεκριμένες δραστηριότητες, να τις αναπτύξουμε. Μάλιστα, έχω και ερευνητικό ενδιαφέρον στο συγκεκριμένο θέμα με την ανάπτυξη συμβιωτικών βιομηχανικών δράσεων στην περιοχή ελαφράς όχλησης. Και η άλλη πλευρά θα μπορεί να έχει το χαρακτήρα τον οικιστικό ή τον τουριστικό. Να μην ξεχνάμε το Όρος Παγκαίο, να μην ξεχνάμε τους Φιλίππους, οι οποίοι πρέπει να αναδειχθεί η σημασία τους, διότι είναι γνωστοί μόνο στα βιβλία και διότι αυτό που απολαμβάνουμε εμείς είναι μερικά πούλμαν από επισκέπτες κουραζιεροπλοίων που έρχονται και φεύγουν αυθημερών. Εντάξει, πώς να γίνουν όμως αυτές οι επενδύσεις του τουρισμού ή στην άλλη πλευρά των ήπιων, ας πούμε, μονάδων, όταν υπάρχει το πρόβλημα της γραφειοκρατίας στην Ελλάδα, ας πούμε? Αυτό είναι το μέγα θέμα, το θέμα της δημόσιας διοίκησης που δεν το πιάνει κανείς. Και η επανίδρυση του κράτους που έλεγε. Ναι, όλοι το επανιδρύσαμε το κράτος, στα διάφορα κόμματα που ήρθαν διαδοχικά στην εξουσία. Θα παρακολούσα λοιπόν τους φίλους μας που μας ακούν να μπορούν να πάνε στο site του Ποταμιού. Υπάρχει ένα βίντεο διάρκειας 21 λεπτών όπου εξηγεί πολύ συγκεκριμένα με δράσεις, υποδράσεις και στόχους πώς θα γίνει αυτή η αναδιοργάνωση και του κράτους. Αυτή η πρότασή μας. Εγώ να σταθώ σε ένα σημείο από αυτό, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ κρίσιμο και το οποίο φοβούνται ίσως οι εργαζόμενοι. Έχουμε ένα μεγάλο κεφάλαιο σε αυτή τη χώρα, τους εκατοντάδες χιλιάδες δημοσίους υπαλλήλους, που όλοι τους θεωρούν ως βαρύδιο. Εμείς δεν τους θεωρούμε ως βαρύδιο. Αυτό είναι ένα δυνητικό όπλο. Ένα δυνητικό όπλο που με κατάλληλη εκπαίδευση, με κατάλληλη αξιολόγηση και αναδιοργάνωση μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά. Ναι. Πώς θα κινήσετε τώρα προεκλογικά, δηλαδή πάτε μόνος σας ή πηγαίνετε στα ψηφοδέλτια όλοι μαζί 5? Και γιατί είστε 5 και δεν είστε 6 υποψήφοι του Ποταμιού? Να αρχίσω από τη δεύτερη ερώτηση, γιατί είμαστε 5. Διότι δεν βρέθηκε ο κατάλληλος έκτος. Χθες αναφέρθηκε στην συνέντευξη τύπου ότι είχαμε 17 υποψηφιότητες. Ναι, δόξα. Αρκετές από αυτές ήταν επίσης κάποια ονόματα της Καβαλιωτών, αρκετά γνωστά. Για διάφορους λόγους που έκρινε το κίνημα στην Αθήνα δεν μπήκε κάποιος έκτος και μείναμε 5. Δεν σας ανησυχεί ότι δημιουργείται εντυπώσεις, ας πούμε, είναι 5, δεν είναι 6, δεν είναι? Ίσως εγώ το βρίσκω θετικό. Ναι. Δεν ξέρω πώς βλέπετε τα ψηφοδέλτια άλλων κομμάτων που μπαίνουν διάφοροι υποψήφοι, είτε πολλές φορές με κάποια πίεση, ώστε να συμπληρώσουν ένα ψηφοδέλτιο. Επιστράτευση, ναι. Πιστεύω ότι δεν είναι του χαρακτήρα που θέλει να πρεσβεύει αυτό το κίνημα να εξασκήσει μια τέτοια πίεση και να γίνει κάποιος υποψήφιος βουλευτής μόνο και μόνο για να είναι 6. Τώρα, ποια ήταν η άλλη σας ερώτηση? Πώς κινούμαστε? Ναι, κινούμαστε μαζί. Δηλαδή έχουμε πάει στις αγορές εκεί που έγιναν οι λαϊκές αγορές, δηλαδή Χρυσούπολης, Κρινίδων και αύριο νομίζω Ελευθερούπολης. Αύριο δεν θα μπορέσω να πάω εγώ, αλλά οι συνυποψήφοι μου ευγενικά ποιώντας θα μοιράζουν και το δικό μου φυλάδιο, διότι θα έχω μάθημα. Προχωράμε μαζί. Ναι. Ο καθένας βέβαια ακολουθεί το δικό του πρόγραμμα σε κάποιες τέτοιες εμφανίσεις, αλλά γενικά θέλουμε να εμφανιζόμαστε μαζί. Θα έρθει ο κύριος Θεοδωράκης και έχετε κάποια εκδήλωση την τελευταία εβδομάδα? Δυστυχώς δεν έχουμε ενημέρωση, αλλά με τα μέχρι τώρα δεδομένα δεν φαίνεται ότι θα έρθει ο κύριος Θεοδωράκης. Η εκδήλωσή σας, η κεντρική, ας πούμε, ήταν η χθεσινή ή θα κάνετε κάτι την ερχόμενη? Θα κάνουμε κάτι την ερχόμενη εβδομάδα, ναι. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Καλημέρα σας. Μιλήσαμε με τον υποψήφιο βουλευτή με το κόμμα το Ποτάμι, τον κύριο Γιώργο Γκαϊτατζή, και μάθαμε έτσι τα νέα της